Έτοιμα λοιπόν για τον Τζάμπολ, ενώ υπάρχει και μια είδηση. Η επιστροφή του Βασίλη Πυρίδη, ο οποίος είναι απόν στα 18 μάτς που έχει κοουτσάρει τον Άριο Σπίσερ. Αυτό σημαίνει ότι ο Σπίσερ γνωρίζει τον παίκτη μόνο κατόψη. Το πρώτο καλάθι του αγώνα, το καλύτερο ξεκίνημα για τον Ολυμπιακό, το κάρφωμα από τον Ζάκο Πάσπαλ, που προφανώς θα είναι ο Σέρφ. Χρησιμοποίησε 8 διαφορετικά συστήματα για να σταματήσει τον Μαυροβούνιο χωρίς να τα καταφέρει. Τόμιτς στο lay-up και ο Ολυμπιακός προηγείται με 4-0. Τα νέα χθεσινά αφήνουν ελπίδες στον Άρη, τα μηνύματα από το Μόναχο. Μπέρι απέναντι στον Άντερσον και 6-0 για τον Ολυμπιακό, που καταφέρνει σε αυτά τα πρώτα λεπτά να, όχι ακριβώς να ευθύνει. Η Άρης και Πάου, κυρίως Άρης και Πάου. Πάσπαλ σου τριών πόντων από το Μαυροβούνιο και 9-2 τον Ολυμπιακό, που απέναντι σε ζώνη Ολυμπιακός. Σου τριών πόντων του Πάσπαλη και 13-4. Να που ο Πάσπαλη έχει 2 στα 2 τρίποντα. Αν συνεχιστεί η ζώνη του Άρη, ενώ ο Μπέρι κάνει το σκορ 15-7 και ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να στηριχθεί στα τρίποντα, προβλήνει τουλάχιστον σε αυτά τα 2 λεπτά που εφαρμόζεται. Έχει αποτρέψει ψευδιασμούς του Ολυμπιακού, αλλά όχι και τα τρίποντα του Πάσπαλη. Έχουμε μια ραψοδία του Μαυροβούνιου από τα 6-25, 3 στα 4. Και έχω την εντύπωση ότι... και τον Άρη ακόμα να ψάχνει, και για να περάσει το Παγκράτη θα πρέπει να νικήσει με διαφορά 4 πόντων. Περνάει η ομάδα δηλαδή με την καλύτερη διαφορά και όχι η ομάδα που θα συμπληρώσει 2 νίκες. Η απάντηση από τον Τόμιτς, 22-10, Ολυμπιακός σταθερά μπροστά. Αυτό που επισήμανε προηγουμένως ο Μιχάλης Κυρίτης εξακολουθεί να ισχύει για τον Άρη. Έχει ανορθόδοξες επιλογές στην επίθεση και είναι πολύ ευάλωτος στον ευθυδιασμό. Εδώ αποδέχτης και σκόρερ ο Πάσπαλ. Ισχύει για τον Μαυροβούνιο αυτό που λένε οι Αμερικανοί για τους δικούς τους. Πάσπαλ εξακολουθεί να είναι ένα σταυρόλεξο για δυνατούς λίτες και πέρυσι αλλά και φέτος. Πάσπαλ πατάει γερά με ταμπλό. Και 29-14 από τον Πάσπαλη, που έχει πετύχει 16 πόντους με στατιστική για Όσκαρ, 3-16. Και ζώνη. Πάσπαλ, την κορυφή της ρακέτας, 31-16. Εκεί όπου η λεζάντα περιτεύει, 18 πόντι από τον Πάσπαλ και βήματα από τον Σούμποτιτς. Πάσπαλ. 2 πόντων, το rebound από τον Μπέρι και 33-16. Ο Άρης φαίνεται σε αυτά τουλάχιστον τα πρώτα. Rebound του Σιγάλα και εξακολουθεί ο Ολυμπιακός να έχει την άνεση στον ευθυδιασμό. 35-16, κάνει ευστοχήσει ο Πάσπαλη. Η διαφορά θα εκτοξευτεί στους 20 πόντους. 37-16, έχω σε αυτή την επίθεση. Τόμιτς για τον Μπέρι και 38-18 από τον Ολυμπιακό, που είχε εκπληκτική ευστοχία. 80% στα δίπλα. Στούντιο της Αγίας Παρασκευής είχαμε μιλήσει, Μιχάλη, πολύ νομίζετε, και νομίζω ότι αν κάτι δραστικό είναι 40-31, αλλά έχουμε τώρα μόλις, όπως μου υπενθυμίζει ο συνάδελφος Παναγιώτης Καπάζογλου, το κάθε χρόνο. Τόμιτς σου τριών πόντων μπροστά στο Βουρτζούμι και 47-37 και ο Μιχάλης Κυρίτσης. 15 δευτερόλεπτα ακόμα, Πάσπαλη από τη γραμμή του φάουλ. 49-31, ο Πάσπαλη που κρατάει τον Ολυμπιακό και ζωντανό, άλλος τον Ολυμπιακός Πεκάλας που επέστρεψε στην πεντάδα. Πάσπαλ εναντίον Άντερσον, 29 πόντι από τον... πώς να το χαρακτηρίσουμε, άραγε, από τον Πάσπαλη απλώς. Από τον Ολυμπιακό. Τόμιτς, το jump shoot μπροστά στον Τάρπλεϊ. Τον δευτερεύοντα ευνηδιασμό, ο Ολυμπιακός που έχει αυτή την ευκαιρία στο παιχνίδι οφείλεται κατά ένα μεγάλο ποσοστό και στην πολύ καλή απόδοση του Πετσάρσκι. Ενώ τώρα ο Καμπούρης απαντά για λογαριασμό του Ολυμπιακού, 62-49. Πετσάρσκι. 4 φάουλ. Και συνολικά έχουν καταλογιστεί ως τώρα
σε αυτά του χρόνου ο Ολυμπιακός ξαναφτάνει στους 15. Μπέρι. Με αυτό το περίεργο σουτ, 66-49, ο Μπέρι που φτάνει στους 17 πόντους. Μπέρι με αντίπαλο τον Πετσάρσκι. Φαίνεται ότι έπιασε δουλειά ο Μπέρι τώρα. Φάουλ το τέταρτο του Παναγιώτη Γιαννάκη, ο οποίος τα τελευταία λεπτά παίζοντας άμυνα στον Πάσπαλιο τον είχε περιορίσει. Συν την κόπωση, τη φυσική κόπωση του Πάσπαλιο. Ο οποίος τώρα βεβαίως θα αναλάβει πρωτοβουλίες. Ο Ολυμπιακός πρέπει να παίξει λίγο πιο γρήγορα στην επίθεση. Έχει πέσει ο ρυθμός του. Εντύπωση, Βασίλη, ότι ο Γιαννάκης είναι ακόμα στον Πάσπαλιο, έχοντας 4 φάουλ. Αν φύγει ο Γιαννάκης από το παιχνίδι, ο Άρης τελείωσε. Στην ουσία η άμυνα του Γιαννάκη στον Πάσπαλιο, που έχει ρεκόρ 56 εναντίον της Δάφνης στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος. 39 τώρα από τους 77. Πάσα εχνηδιασμού. Και 79-66 από τον ακαταμάχητο σήμερα Ζάρκο Πάσπαλη, που φτάνει τους 41 πόντους. Αφού η μια από τις δύο ομάδες, η ηττημένη θα μείνει έξω, αλλά ο Πάσπαλη δεν το βάζει κάτω, το βιολί του. Πραγματική παλήρια. Δεν είναι ακριβώς πειραματισμοί, είναι αυτό που λένε ότι... Κάρλατς, υπό τις επιθυμίες του κόσμου, το εύκολο καλάθι από το σταμάτη, έχει γίνει και το φάουλ από τον Μπουρτζούμι. Ο Πάσπαλη εγκαταλείπει, δεν ξέρω αν είναι τυχαίο. Ο Πάσπαλη είχε αποβληθεί με 5 φάουλ και στις 6 Μαρτίου, όταν πάλι είχε οδηγήσει τον Ολυμπιακό στη νίκη επί του Άρη. Το επιμήθειον από τον Μιχάλη Κυρίτση. Και αυτά ανάγονται στα σκαλέντας όμως. 87-78, 12 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Γάσπαρης. Σου τριών πόντων από τον Παναγιώτη Γιαννάκη. 87-81.